Κάθε εβδομάδα μετά τη συνάθρηση έρχονται αρκετοί άνθρωποι στο γραφείο μας να τους συναντήσουμε, οι άνθρωποι του Θεού, από διάφορες χώρες του κόσμου, από διάφορα κοινωνικά background, διάφορες κοινωνικές τάξεις και ανεξάρτητα με τα διάφορα προβλήματα που έχει ο καθένας τους, όλοι όμως έχουν ένα κοινό πρόβλημα, το οποίο είναι διαλυμένες σχέσεις. Και γενικότερα πιστεύω ότι σε αυτή τη γη δεν υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος ο οποίος ποτέ στη ζωή του να μην έχει εμπειριστεί αυτό το πρόβλημα, μια διαλυμένη σχέση. Και υπάρχουν πάρα πολλές αιτίες για να συμβεί αυτό. Για παράδειγμα, διαφορετικές απόψεις, διαφορετικά πιστεύω, διαφορετικές συνήθειες ή ακόμα και κάποιες αδυναμίες που μπορεί να έχει άλλη πλευρά, τα οποία πρώτα οδηγούν σε παρεξήγηση και μετά στη συνέχεια σε διαλυμένη σχέση. Οδηγούν δηλαδή στο να διαλυθεί μια σχέση. Εξαιτίας μιας αδυναμίας, εξαιτίας ενός λάθους, μιας παρεξήγησης, έγιναν αιτία να διαλύσουν σχέσεις. Αλλά δεν είναι αστείο εμείς ως παιδιά του Θεού, απ' τη μια, να είμαστε πολύ γρήγοροι στο να διαλύσουμε μια σχέση, στο να κόψουμε την επικοινωνία, στο να πούμε παρατήστε με, δεν θέλω να σας δω μπροστά μου. Και απ' την άλλη, όταν υπάρχει το πρόβλημα, ο γείτονας, ο οποίος ήταν αμαρτωλός, ο οποίος ήταν πονηρός, ο οποίος ήταν βρώμικος άνθρωπος και ο οποίος ευθύνονταν για όλη σου την κακοτυχία και λοιπά, με ματιάζει, λέει αυτός ο γείτονας όλο στο μάτι, λέει, με έχει τρελάνει. Ξαφνικά γίνεται η σανίδα της σωτηρίας σου. Και για να το πάρουμε κι αλλιώς, εσύ που λες, εγώ και ο Κύριος, μόνος μου, δεν θέλω κανέναν, τίποτα, κουράστηκα με τους ανθρώπους. Πόσο μπροστά έχει πάει η ζωή σου με αυτή την προσέγγιση. Γι' αυτόν τον λόγο σήμερα στο σημερινό μήνυμα θα αναλύσουμε το πώς θα πρέπει να διαχειριστούμε τις σχέσεις μας ως παιδιά του Θεού και τι αντίκτυπο έχουν οι σχέσεις μας στην πνευματική μας ζωή ως παιδιά του Θεού. Το οποίο έχει και τίτλο «Χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον». Γιατί ο Ιησούς Χριστός διάλεξε 12 μαθητές? Δεν είναι προφανές? Για να κάνει το έργο που ήρθε να κάνει σε αυτή τη γη, έτσι δεν είναι? Ωραία. Και τώρα έχω μια ερώτηση για σας. Είναι δυνατόν ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού, να μην μπορούσε να κάνει το έργο του Θεού μόνος του? Ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού, δεν μπορούσε να κάνει το έργο μόνος του και χρειαζόταν βοήθεια. Όσο παράξενο κι αν σας φαίνεται. Μα καλά, Θεός δεν θα μπορούσε να κάνει έτσι, να κάνει έτσι, να κάνει έτσι? Πολλά θα μπορούσε να κάνει. Αλλά για αυτό το έργο που χρειαζόταν να γίνει, δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Χρειαζόταν βοήθεια, ώστε να εξαπλωθεί αυτό το έργο στις επόμενες γενιές. Σκεφτείτε λιγάκι πώς θα συνεχιζόταν το έργο του Ιησού Χριστού, αν εγώ ή ο άλλος άνθρωπος του Θεού ή ο άνθρωπος του Θεού Χάρης ή ο προφήτης Τιμπιτζώσια δεν υπήρχαν. Θα ήσουν εδώ σήμερα? Όχι. Άρα δεν θα συνεχιζόταν το έργο. Άρα ο Ιησούς Χριστός χρειαζόταν βοήθεια. Καταλαβαίνουμε ότι η επιτυχία είναι συλλογή σχέσεων. Και ρώτησα τον Κύριο και λέω, Κύριε, ποια είναι η αιτία αυτού του προβλήματος που όλοι μας, ενώ είμαστε πιστοί και παιδιά του Θεού, είμαστε πολύ γρήγοροι στο να διαλύσουμε μια σχέση. Μας είναι πολύ εύκολο στο να χαλάσουμε όλες τις σχέσεις με τους ανθρώπους γύρω μας και να καθόμαστε μόνοι μας. Και ξέρετε ποια ήταν η απάντηση? Η απάντηση ήταν η εξής. Η αιτία, λέει, των διαλυμένων σχέσεων είναι η αποτυχία μας να συνειδητοποιήσουμε και να αποδεχτούμε ότι δεν υπάρχει τέλειος άνθρωπος σε αυτή τη γη. Με άλλα λόγια, η τελειότητα διαφεύγει από όλους μας. Βλέπετε λοιπόν πώς ο Ιησούς Χριστός είχε κατανοήσει ότι έργο δεν γινότανε χωρίς ανθρώπους. Πόσο μάλλον χωρίς τον Πέτρο, ο οποίος μετά από όλα αυτά που έκανε, έγινε η κολόνα της Εκκλησίας. Άρα, ο Ιησούς Χριστός ήξερε ότι ανεξάρτητα με τις αδυναμίες που είχαν αυτοί οι άνθρωποι, είχαν και κάποιες δυνάμεις, οι οποίες δυνάμεις αυτές ήταν απαραίτητες για να εξαπλωθεί το Ευαγγέλιο στις επόμενες γενιές. Οι μαθητές του Ιησού Χριστού ήταν τέλειοι? Σαφώς και δεν ήταν τέλειοι, γιατί ήταν άνθρωποι. Και είπαμε, σε αυτή τη γη δεν υπάρχουν τέλειοι άνθρωποι. Δεν ήταν λοιπόν τέλειοι, αντιθέτως είχαν και αυτοί πολλές αδυναμίες να δουλέψουν. Παρ' όλα αυτά, ο Ιησούς Χριστός ποτέ δεν τους απέρριψε.
Θυμηθείτε λίγο την περίπτωση του Πέτρου. Ίσως να ήταν και ο πιο προβληματικός μαθητής. Κάθε φορά ο Ιησούς έπρεπε να ασχοληθεί με τον Πέτρο. Μην Πέτρο εκεί. Κάνει τζιζ. Μην Πέτρο αυτό. Μην Πέτρο βγάζει σπαθιά και σφάζει στον κόσμο. Δεν είναι σωστό. Έπρεπε δηλαδή να του μάθει μέχρι και τα βασικά. Μάλιστα, αναγκάστηκε κάποια στιγμή να τον αποκαλέσει Σατανά. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί ότι ο Ιησούς Χριστός θα αποκαλούσε ένα μαθητή του Σατανά? Φανταστείτε λοιπόν σε ποιο βαθμό ήταν η δυναμία του Πέτρου όσον αφορά το να σκέφτεται σαρκικά και να ενδιαφέρεται για τα εκείνα. Παρ' όλα αυτά, ο Ιησούς Χριστός ποτέ δεν τον απέρριψε. Τι μας κάνει αυτό να καταλαβαίνουμε σήμερα? Μας κάνει να καταλαβαίνουμε ότι το άτομο που είναι αγκάθι στη σάρκα σου σήμερα μπορεί να είναι ο βοηθός σου αύριο. Γι' αυτόν τον λόγο μην απορρίπτεις κανέναν εξαιτίας της αδυναμίας του. Επειδή με αυτόν τον τρόπο θα απορρίψεις και τη δύναμή του. Αν δεν αποδεχτείς ότι δεν υπάρχει τέλειος άνθρωπος σε αυτή τη ζωή, θα συνεχίσεις να ψάχνεις για τον τέλειο συνεργάτη, για την τέλεια σύζυγο, για τον τέλειο φίλο, για μια ζωή και ποτέ δεν θα τον βρεις. Γιατί δεν συνειδητοποίησες ότι δεν υπάρχουν τέλειοι άνθρωποι σε αυτή τη γη. Αλλά και ταυτόχρονα η επιτυχία είναι συλλογή σχέσεων. Δεν μπορείς με άλλα λόγια μόνος σου να καταφέρεις τίποτα. Οτιδήποτε είναι να καταφέρεις αυτή τη ζωή εξαρτάται από τους ανθρώπους γύρω σου. Με άλλα λόγια, η σχέση μας με τον Ιησού Χριστό εξαρτάται από κάτι πολύ περισσότερο από αυτό που φανταζόμαστε. Εξαρτάται από την προσαρμογή μας ο ένας με τον άλλον. Άρα τι σημαίνει αυτό για σένα? Σημαίνει ότι μόνος σου όχι μόνο δεν μπορείς να πετύχεις, αλλά ούτε και να σωθείς. Γιατί αν δεν έχεις προσαρμογή με τον πλησίον σου, με τα αδέρφια σου, με το σώμα του Χριστού, δεν έχεις σχέση με τον Θεό. Το ερώτημα είναι, πώς διορθώνουμε τώρα τις σχέσεις? Τι πρέπει να κάνουμε? Η απάντηση είναι πολύ απλή. Για να διορθώσεις και να βελτιώσεις τη σχέση σου, μάθε να δίνεις στους ανθρώπους μία άλλη ευκαιρία.